ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρνήσει. Άγιος Βασίλης έρχεται κι όλους μας καταδέχεται. Από τη Καισαρία συσσαρκώ της Ακυρία. Πάμε άλλη μία τελευταία φορά τα οικολογικά. Πάμε δυνατά τα οικολογικά. Τώρα. Καλή τη μέρα ανάρχοντες, κάνει νέο ρυθμός, να σκάλα τα οικολογικά. Να πω σταρκωτικός, σας μέρες γιορτής μας έρχονται. Θα πάμε και θα πιούμε, όμως σκουπίδια σκοπά. Τριγύρω ας μην βρούμε ψωδί στο σαφριά.